Διακριτικά, με μοναδική συνοδεία τον οδηγό του και χωρίς την παρουσία δημοσιογράφων και τηλεοπτικών συνεργείων, ο Γιώργος Παπανδρέου πέρασε λίγο μετά τις 10 το πρωί την είσοδο του υποκαταστήματος του ΙΚΑ στην πλατεία Αττικής, ευνηδιάζοντας τους πάντες. Βλέπουμε ξαφνικά, εντελώς απροειδοποιητό, τον Πρωθυπουργό να κινείται σαν ένας απλός πολίτης, να έχει επισκεφθεί όλους τους χώρους του Ζήρου πριν έρθει εδώ και να μπαίνει μέσα στο ΙΚΑ. Ήταν βέβαια μια έκπληξη. Ο Πρωθυπουργός κατευθύνθηκε προς τους ασφαλισμένους που εκείνη την ώρα σχημάτιζαν ουρές, άκουσε τα παράπονά τους ενώ ζήτησε να μάθει και από τους γιατρούς τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, κρατώντας μάλιστα και σημειώσεις. Για την ταλαιπωρία, για τις ουρές που σχηματίζονται. Γιατί σχηματίζονται οι ουρές, πώς μπορούν οι πολίτες να εξυπηρετηθούν πιο γρήγορα και έγκαιρα. Χωρίς κάμερες και οτιδήποτε άλλο. Και μπήκε μέσα, απρόσχαρος, έδωσε το χέρι του σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα παιδιά που μιλήσανε και στους ασφαλισμένους κτλ. Πιο πολύ για τους γιατρούς, για τις υπηρεσίες, θέματα που αφορούν το ΙΚΑ. Ο κύριος Παπανδρέου παρέμεινε περίπου μισή ώρα στο υποκατάστημα της πλατείας Αττικής, που είναι ένα από τα πιο επιβαρημένα, καθώς εκεί ανήκουν χιλιάδες ασφαλισμένοι, ενώ συνομίλησε και με εργαζόμενους των ΣΤΑΖ. Αμέσως μετά την επίσκεψή του στο υποκατάστημα του ΙΚΑ της πλατείας Αττικής, ο κύριος Παπανδρέου δεν δίστασε να μπει μέσα σε μαγαζιά της περιοχής και να συνομιλήσει με τους καταστηματάρχες αλλά και τους κατοίκους. Ο Πρωθυπουργός θα είναι αυτός, λέω. Του κοιτάω καλά. Του λέω γεια σου ρε Πρωθυπουργέ μου, του λέω. Μα καλέσαι. Ο κόσμος δηλαδή δεν του έλεγε καν. Εάν κάνει αυτά που είπες, μη φοβάσαι τίποτα, δεν σε ψηφίσαμε όλοι, αλλά θα σε στηρίξουμε όλοι αν κάνεις αυτά που είπες.